Αυτός είναι ο Κίτσος. Από το πρωί μέχρι το βράδυ ένα πράγμα σκέφτεται. Την τασούλα. Ναι. Τασούλα, να πειράσει το βραδάκι, ας πάρω με το αγροτικό. Στο αγροτικό. Ποτέ. Μυρίζει κουπριά. Στην επόμενη στάνη, στρίψτε δεξιά. Άρε Τασούλα, για σένα μέχρι και GPS έβαλα στο γάιδαρο. Τράτζικ. Έχεις ξεφύγει. Εγώ έχω ξεφύγει. Εγώ δεν ξεφεύγω ποτέ ρε. Έχω application. Τι έχεις? Κοίτα μπαρείς. Στην καρδιά μου βάζω μπαρές. Πίσω κάνω άλλες χάρες. Στην καρδιά μου βάζω μπαρές. Ακόμα και στο κάρο του χρόνου μας τσικάρω. Κίτσο. You're a check machine. Συνέχισε Κίτσο να σκέφτεσαι την τασούλα. Και όσο για το λογαριασμό σου, σε σκέφτεται η Vodafone. Γιατί τώρα μόνο με τη Vodafone ελέγχεις τη χρήση σου με μία σου κίνηση. Εύκολα και απλά, όπου και αν βρίσκεσαι, από το smartphone, το tablet ή τον υπολογιστή σου. Έτσι έχεις εσύ τον απόλυτο έλεγχο του τι πληρώνεις. Κατέβασε το νέο δωρεάν application My Vodafone ή μπες στο vodafone.gr. Προχώρα Κίτσο, είμαστε εδώ κάθε φορά που μας χρειάζεσαι.